σου παρουσιάζουμε το ROP, έναν διακομιστή meeting που είναι ενεργός 6 χρόνια. Οι παίκτες επιλέγουν το ROP2 για τη γρήγορη απόκτηση αντικειμένων. Όλα είναι διαθέσιμα στο κατάστημα αντικειμένων και μπορεί να αποκτηθούν επίσης παίζοντας το παιχνίδι. Κατά τη δημιουργία χαρακτήρα, θα λάβεις έναν PvP δακτύλιο που σου επιτρέπει να αποκτήσεις αντικείμενα γενικής χρήσης και αντικείμενα για μονομαχίες ένας εναντίον ενός, χωρίς να χρειάζεται να περιμένεις και να λάβεις επιβραβεύσεις. Εάν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που δεν σας αρέσει στην εμφάνισή σας, μην ανησυχείτε. Το ROP2 σας επιτρέπει να αποκρύψετε στολές, πρόσωπα ή επιδερμίδα, ώστε να προσαρμόσετε την εμφάνισή σας στις προτιμήσεις σας. Σε αυτό το παιχνίδι έχετε την επιλογή να προσαρμόσετε όπλα, πανοπλίες, βασιλείς, cyanides, κοστούμι, μαλλιά, στέματα και κατοικίδια ζώα. Στο ROP2 γίνονται καθημερινές γενικές μάχες και εάν έρχεστε με μια συντεχνία θα έχετε πάντα αντίπαλους που θα σας ανταγωνίζονται. Έχουμε ένα NPC όπου θα μπορείς να βρεις μια ποικιλία αντικειμένων τα οποία θα μπορείς να αποκτήσεις με ROP νομίσματα, συμπεριλαμβανομένων αντικειμένων του καταστήματος του Deathmatch, μεταξύ άλλων. Όταν δημιουργείς έναν χαρακτήρα, θα λάβεις το set Cowboy το οποίο παρέχει αύξηση 80% κατά των εράτων και έχει διάρκεια 24 ώρες. Επίσης, έχεις την επιλογή να αποκτήσεις ένα επιπλέον set Cowboy στο πρημοδότητο κατάστημα με νομίσματα ROP, το οποίο έχει διάρκεια 7 ημερών. Στο χάρτη αγροκτήματος θα μπορείς να αποκτήσεις διάφορα πράγματα χρησιμοποιώντας τα νομίσματα ROP. Επιπλέον, σε αυτό το χάρτη θα βρεις πράσινους δράκους που εμφανίζονται τυχαία και αφήνουν 5 σημάδια δράκου έκαστος. Ο διακομιστής έχει 8 διαδρομές τις οποίες μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση από το χάρτη. Απλώς επιλέξτε την επιλογή Δέλτα. Στη χρονική διάσταση μπορείς να αποκτήσεις 5 σημάδια δράκου και ένα δαιμονικό σεντούκι, το οποίο μπορεί να περιέχει επικά όπλα, πολύχρωμα υπάρχοντα, όπλα επίπεδου και πολύχρωμα όπλα επίπεδου 90. Επιπλέον, υπάρχουν 6 ατραπή σε ένα επίπεδο, όπως το μπουντρούμι της Πανούπλας, το μπουντρούμι του Κρυστάλλου, το μπουντρούμι του Ράζορ, το μπουντρούμι του Δαίμονα, το μπουντρούμι της Νέμαρα και το μπουντρούμι της Νεφρίτη. Για να εισέλθετε σε αυτές τις ατραπούς, θα χρειαστείτε εισιτήριο εισόδου το οποίο μπορείτε να αγοράσετε με νομίσματα. Ολοκληρώνοντας αυτές τις διαδρομές, θα έχετε 100% πιθανότητες να κερδίσετε 5 σημάδια δράκου και υφάσματα για εξατομικευμένα αντικείμενα. Τώρα ας μιλήσουμε για το PvP. Σε μονομαχίες 1 εναντίον 1, η ζημιά και οι ικανότητες δεν διαφέρουν. Δεν υπάρχει επίδομα κρίσιμο από αντικείμενα, καθώς το κρίσιμο ενεργοποιείται αυτόματα με το κόκκινο φίλτρο κατά τη διάρκεια γενικών μαχών. Όσον αφορά την καλλιέργεια PvP, όταν εξοντώνεις έναν παίκτη, έχεις την πιθανότητα να αποκτήσεις ένα σημείο PvP τυχαία. Συγκεντρώνοντας 30 σημεία PvP, θα λάβεις 10 σήματα δράκου ως ανταμοιβή. Εάν ενωθείτε σε μια ενεργή συντεχνία σε ληστείες ή έρθετε με τη δική σας συντεχνία που αποτελείται από τουλάχιστον 10 μέλη, θα λάβετε το πακέτο της συντεχνίας, το οποίο θα σας βοηθήσει σε γενικές μάχες. Επιπλέον, στο ROP2 υπάρχει η πιθανότητα να αποκτήσετε πραγματικά χρήματα από το παιχνίδι μέσω ευρώ νομισμάτων. Μπορείτε να πουλήσετε αντικείμενα σε άλλους παίκτες με αντάλλαγμα ευρώ νομίσματα και στη συνέχεια να μετατρέψετε αυτά τα ευρώ νομίσματα σε πραγματικά χρήματα μέσω του PayPal με τον Καταλήν. Το ROP2 περιλαμβάνει πολλά επιπρόσθετα συστήματα, όπως η πολυγλωσσία. Θα βρεις επίσης ένα καλεντάρι γεγονότων στο απόθεμα, όπου μπορείς να ελέγξεις όλα τα γεγονότα της εβδομάδας με λεπτομέρειες και βραβεία. Επιπλέον, το απόθεμα έχει ένα κουμπί το οποίο σου επιτρέπει να στέλνεις αυτόματα μηνύματα κάθε 20 δευτερόλεπτα. Το ROP2 προσφέρει μια ευρεία γκάμα επιπρόσθετων δυνατοτήτων για την αναβάθμιση της εμπειρίας παιχνιδιού. Πλήρης προσαρμογή. Μπορείτε να αλλάξετε το χρώμα οποιοδήποτε αντικειμένου που διαθέτει με εφέ καθρέφτη δωρεάν. Είτε πρόκειται για κούρεμα, κοστούμι ή δέρμα, θα μπορείτε να δώσετε τη μοναδική σας πινελιά. Μην χάνετε τη συγκίνηση της καθημερινής ρουλέτας. Κάθε 24 ώρες μπορείτε να γυρίσετε τη ρουλέτα και να λάβετε ενδιαφέροντα βραβεία με ελάχιστο 2.000 λεπτά. Απολαύστε το συναρπαστικό μηνιαίο Season Pass. Για να το ενεργοποιήσετε, απλά αγοράστε το εισιτήριο από το κατάστημα αντικειμένων και αποκτήστε ένα όφελος 300%. Το σύστημα αναζήτησης χαρακτήρων διευκολύνει τις εξατομικευμένες αναζητήσεις. Αποκτήστε πρόσβαση σε αυτή τη λειτουργία από το απόθεμά σας και εισαγάγετε το όνομα του παίκτη που αναζητάτε. Ξεχωρίστε από όλους με ένα εξατομικευμένο βαθμό. Αποκτήστε το βαθμό σας στο κατάστημα αντικειμένων και επιλέξτε το όνομα και το χρώμα που προτιμάτε για να προσαρμόσετε την ταυτότητά σας μέσα στο παιχνίδι. Καθώς αθροίζεις εξαλείψεις, ξεκλείδωνε διαφορετικά χρώματα δεξιοτήτων. Κάθε 500 εξαλείψεις σου επιτρέπουν να ξεκλειδώσεις ένα νέο χρώμα δεξιότητας, προσθέτοντας ακόμα περισσότερο στυλ στις μάχες σου. Για να αποκτήσεις την καλύτερη δυνατή τιμή, φρόντισε να πάρεις το πακέτο CANIT από αυτό το NPC. Αυτό το εξατομικευμένο πακέτο είναι τέλειο για να εξελίξεις τις ικανότητές σου. Όσον αφορά στα όπλα και τις πανοπλίες, οι καλύτερες διαθέσιμες επιλογές είναι εκείνες των Jotun, η τελευταία εξέλιξη.
Το να εφοδιαστείς με αυτά τα ισχυρά αντικείμενα θα σε διαβεβαιώσει πως θα έχεις εξαιρετική απόδοση στο πεδίο της μάχης. Αν επιθυμείς μια ολοκληρωμένη εμπειρία χωρίς να χρειάζεται να περάσεις από τη διαδικασία του φαρμαρίσματος, μπορείς να αποκτήσεις το πλήρες πακέτο στο ίδιο NPC που αναφέρθηκε προηγουμένως, το οποίο θα σου παρέχει όλα τα απαραίτητα αντικείμενα για να είσαι πλήρως εξοπλισμένος. Στις επιλογές του παιχνιδιού θα βρείτε τη δυνατότητα να κρύψετε στοιχεία για να βελτιώσετε την απόδοση του παιχνιδιού σας και να αποκτήσετε περισσότερα FPS. Ανακαλύψτε το ROP, όπου η συγκίνηση είναι εγγυημένη, καθώς μπορείτε να αποκτήσετε αντικείμενα γρήγορα, τόσο στο κατάστημα αντικειμένων όσο και στο παιχνίδι, και να συμμετάσχετε σε καθημερινές γενικές μάχες. Απολαμβάνετε μοναδικά χαρακτηριστικά, όπως εξατομίκευση, καθημερινή ρουλέτα, πάσο μάχης, σύστημα αναζήτησης χαρακτήρων και πολλά άλλα. Ετοιμάσου να βουτήξεις σε έναν κόσμο γεμάτο προκλήσεις, ανταγωνισμό και απεριόριστη διασκέδαση στο ROP, όπου η περιπέτεια σε περιμένει σε κάθε βήμα.